παλικάρια στο παρελθόν. Πάρε τον Καραπιάλη, πάρε τον Γιάτα, πάρε όποιο θέλεις, παιδί μου. Το Δελικάρι, το Χατζηπανάγι. Μιλάμε τώρα για μεγάλη τεχνική κατάρτιση όλη τους, έτσι. Δεν είχαν αυτό το πράγμα που έχουν αυτοί οι δύο. Δεν γυρίζαν να κόβουν. Αυτή είναι και φοβερή στην ανάσχεση. Μιλάμε ότι είναι τρομακτική αμυντική. Είναι και εξάρι και οχτάρι και δεκάρι. Τα πάντα, ρε παιδί μου. Τα κλεψίματα που κάνουν. Άμα χρειαστεί είναι και λίγο χάφ, και λίγο μπάκο, τι θέλεις. Μα κάνουν τρομερά κλεψίματα. Ακριβώς. Αυτό είναι που τους ανεβάζει πάρα πολύ στην εκτίμηση. Ακριβώς. Και βέβαια δεν σηκώνεται και ψηλά η μπάλα, απαγορεύεται. Πάνω από 30 πόντους δεν γίνεται. Εγώ ήταν προχθές στην Μπαρσελόνα με την Ακορούνια. Στο εκτός έδρας παιχνίδι, ναι. Διαπίστωσα ένα εκπληκτικό θέαμα. Εκπληκτικό. Δεν έχω δει πολλές φορές στην Μπαρσελόνα να παίζει τέτοια μπάλα, αλλά προχθές ήταν το κάτι άλλο. Και λέω στη γυναίκα μου την Ευγενία, Ευγενία, κοίτα αυτή την ομάδα που η γυναίκα μου είχε χαζέψει. Λέω αυτή την ομάδα για να την βλέπεις πρέπει να είσαι εντυμένος επίσημα. Κατέβασε μου το κοστούμι από την τουλάπα, άνοιξε η νέα σαμπάνια, βάλτε το τραπέζι να βρούμε θέατρο, ρε παιδί. Κάπου είσαι, κάπου δηλαδή τι πράγμα να πω. Είναι σαν να πηγαίνεις στην απονομή Όσκαρ, πρέπει να φοράς σμόκινγκ. Ναι, να πάρεις κόκκινο χάλι. Έτσι. Μιλάμε για εκπληκτικό θέαμα. Ένα μυρωγνωμόνιο, ένα πράγμα, ένα PlayStation. Πάμε κλειστά μάτια. Θυμάσαι γραφομηχανή παλιά που σου έφανε οι γραμματείς. Κοιτάγαμε, μιλάγαμε. Τυφλό σύστημα. Τυφλό σύστημα. Τι είναι αυτό, ρε. Τρομερό πράγμα. Έχουμε γραμμή. Όχι. Λοιπόν, πάμε στην Ελλάδα. Ναι. Να θυμίσουμε και εγώ ποτέ. Ναι. Να πούμε ότι, καλά, το τηλέφωνο είναι γνωστό πλέον από ό,τι φαίνεται.